Κύριε Ψαριανέ, στην Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης ο Πρωθυπουργός ήθελε να ανακοινώνει την κοινωνική και οικονομική πολιτική. Με τις τελευταίες εκθέσεις να πούμε κυρίως επιδοματική πολιτική, επιδόματα, μέτρα μπαλωματικά όπως τα λένε, που ναι μεν βοηθάνε να πάρει μια ανάσα οικονομία, αλλά δεν λύνει το πραγματικό πρόβλημα της οικονομίας, που είναι η προώθηση, η ανάπτυξη, η προσέλκυση επενδύσεων. Η κυβέρνηση λέει ότι αναζητεί ένα νέο μείγμα επενδύσεων, ένα νέο μείγμα με μείωση φόρων για τη μεσαία τάξη, προφανώς και τις επιχειρήσεις, γιατί αυτοί απαρτίζουν κυρίως τη μεσαία τάξη. Ένα νέο μείγμα που θα βοηθήσει στην αύξηση των επενδύσεων και θα είναι λιγότερο σε επιδόματα. Πιστεύετε ότι αυτό το μείγμα είναι σωστό? Δεύτερον, υπάρχουν περιθώρια από το υπερπλεόνασμα για να ακολουθεί μια τέτοια πολιτική? Και πού θα πρέπει να στοχεύσει η κυβέρνηση και το πακέτο που παρουσιάζει ο Πρωθυπουργός? Καταρχάς, θα πρέπει να πούμε το εξής, ότι η ελληνική οικονομία έχει υποστεί ένα τεράστιο πλήγμα λόγω της κρίσης. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα ότι το 2007 το κατακεφαλήν εισόδημα συγκρατικά με το ΑΕΠ ήταν 21 χιλιάρικα. Αυτό υπολογίζεται ότι θα φτάσει το 2032 με 2035, δηλαδή θέλουμε λίγα λόγια 8 με 10 χρόνια για να φτάσουμε εκεί που ήμασταν το 2007. Το σημείο 0 που λέμε. Ακριβώς. Ναι. Να πούμε βέβαια εδώ ότι ακόμα και τα 21 χιλιάρικα που ήμασταν τότε είναι χαμηλό σχετικά με το μέσο όρο της Ευρωζώνης, δηλαδή είμαστε κάτω από το 90% ακόμα και σε αυτό το σημείο. Ναι. Παράλληλα η κυβέρνηση ανακοίνωσε μεγάλα πλεονάσματα, τα οποία υπερβαίνουν κατά πολύ βέβαια τους στόχους που είχε θέσει. Ήταν 4,8, δηλαδή 11,4 δις αυτά τα υπερπλεονάσματα. Το ζητούμενο είναι ότι το μείγμα το οποίο ακολουθείται, κατά την άποψή μου, δεν είναι σωστό. Δηλαδή θα πρέπει να βελτιωθεί η ανάπτυξη της οικονομίας και η ανταγωνιστικότητα. Η ανάπτυξη προέρχεται από τη βελτιωμένη ανταγωνιστικότητα. Και την παραγωγή. Η παραγωγικότητα. Την παραγωγικότητα βέβαια την επισημαίνει και ο ΣΕΒ. Γιατί συνήθως έχουμε δει μέτρα που τονίζουν την κατανάλωση, δηλαδή το δανεισμό, που δεν είναι υγιής ανάπτυξη. Έχετε δίκιο. Η ανάπτυξη οφείλεται στον τουρισμό και στην κατανάλωση. Έτσι. Εδώ πέρα. Όμως θα πρέπει να λάβουμε υπόψη σοβαρά τις προειδοποιήσεις των διεθνών οργανισμών, όπου αναφέρουν ότι η ανάπτυξη από το 2027 που λύγει το Ταμείο Ανάκαμψης θα είναι 1% με 1,5%. Αυτό σημαίνει ότι δεν θα υπάρχουν αυτά τα υπερπλεονάσματα και επιπλέον από το 2032 θα έχουμε να πληρώνουμε τους τόκους οι οποίοι ξεφεύγουν πια από τις ρυθμίσεις, τις ευνοϊκές ρυθμίσεις. Οπότε ουσιαστικά η ελληνική οικονομία μέχρι τότε θα πρέπει να έχει τη δυνατότητα να ανταποκρίνεται σε αυτές τις υποχρεώσεις. Εδώ θα ήθελα να τονίσω το εξής, ότι πριν από λίγο διάστημα είχε βγει το Γραφείο Προϋπολογισμού του Κράτους στη Βουλή, έβγαλε την τερμηνιαία έκθεση, όπου την ανακοίνωσε ας πούμε στην Κοινοβουλευτική Επιτροπή και απάντησε σε διάφορες ερωτήσεις, ο κ. Τσοκαλάς. Θα πρέπει να τονίσουμε το εξής, ότι το ίδιο Γραφείο Προϋπολογισμού του Κράτους στη Βουλή αναφέρει ότι θα πρέπει να μειώσουμε τους φόρους. Αντί δηλαδή να δίνουμε αυτά τα επιδόματα, τα επιδόματα όπως έχουμε πει και σε άλλες παρουσιάσεις εδώ πέρα, είναι τα πολλά καταχρηστικά λόγω της φοροδιαφυγής. Τα επιδόματα είναι μια ελεημοσύνη για το κράτος και αυτό δεν είναι καλό. Δηλαδή ένα κράτος να δίνει ελεημοσύνη στους το πρόβλημα στις μονάδες και όχι στο σύνολο που είναι η οικονομία. Δεν λύνει κανένα πρόβλημα τελικά. Δεν είναι κανένα πρόβλημα γιατί είναι καταχρηστικά. Πολλοί τα παίρνουν χωρίς να τα δικαιούνται. Και δεύτερον, ότι αυτά τα επιδόματα δεν πιάνουν τόπο, να το πω απλά, λαϊκά. Δεν πιάνει τόπο. Ενώ αν μειώνουν τους συντελεστές φορολογίας, θα πρέπει να πούμε ότι οι συντελεστές φορολογίας είναι τελείως άδικοι, γιατί είναι 4 κλιμάκια ουσιαστικά και πάνω από 40 χιλιάρικα που είναι 44%. Πρέπει να δούμε αυτά στην πραγματικότητα τι σημαίνουν. Δηλαδή, αν κάποιος έχει 30.000 εισόδημα, αν το φορολογήσει και το πάρει, εγώ σου λέω, ένα 20%, δηλαδή το μένουν από αυτά τα 30, θα το μείνουν, ξέρω εγώ, τα 20. Ένας άνθρωπος σήμερα, δεδομένου ότι δεν υπάρχουν κρατικές παροχές, δηλαδή το εισόδημα εξανεμίζεται, δηλαδή θέλει ενίκιο, να το πω απλοποιημένα, ενίκιο και φροντιστήρια, να το πούμε, ένα ζευγάρι που παίρνει, εγώ λέω, 4.000 το μήνα, που υπερβαίνει κατά πολύ το πάνω από 40.000 εισόδημα. Αυτός ο άνθρωπος έχει δαπάνες που δεν φαίνονται
και δεν υπάρχουν κοινωνικές παροχές να τις αντικαταστήσουν, τουλάχιστον 1,5 με 2 χιλιάρικα. Δηλαδή το ενίκιο μαζί με τα φροντιστήρια θέλει 2 χιλιάρικα. Δηλαδή το μισό εισόδημα έφυγε εκεί. Αν βάλουμε τώρα και νοσηλεία και άλλες δαπάνες, καταλαβαίνετε τι γίνεται. Είναι το περίφημο δουλεύουμε και υπάρχουμε για το κράτος. Ναι, όπου αυτό δεν είναι παραγωγικό. Θα πρέπει λοιπόν, όπως λέει και το Γραφείο Προϋπολογισμού του Κράτους της Βουλής, πρέπει να αυξηθούν αυτά τα κλιμάκια, να μειωθούν οι συντελεστές και να μειωθούν και οι ασφαλιστικές εισφορές για τη βελτίωση της ανταγωνιστικότητας της οικονομίας. Μιλάτε για τους άμεσους όρους, αλλά έχουν προβλήματα και στους έμεσους, όπως είναι ο έμφυα. Αυτό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα που λέτε και πρέπει να το δει η κυβέρνηση για τον εξής απλό λόγο. Διότι ήδη το 10 είχαμε συντελεστή φορολογίας 19% ΦΠΑ και τώρα έχουμε 24%. Να πούμε λοιπόν εδώ ότι τα υπερπλεονάσματα αυτά, αν και τα έχουμε ξαναπεί, ότι ένα μεγάλο ποσό, δηλαδή ένα 740 περίπου ήταν από τους φόρους επί των φόρων των καταναλωτικών, ΦΠΑ δηλαδή επί των καταναλωτικών φόρων, είναι τα τεκμήρια που είναι περίπου ένα δις και υπάρχει και ο έμφυα. Δηλαδή θα μπορούσε η κυβέρνηση με αυτά τα υπερπλεονάσματα να μειώσει δραστικά ή να καταργήσει τον έμφυα. Πράγμα που δίνει μια τεράστια όθηση στην οικονομία και βέβαια να μειώσει και τους συντελεστές φορολογίας των επιχειρήσεων ακόμα περαιτέρω. Μην ξεχνάμε ότι η Κύπρος έχει 12,5% και η Ιρλανδία. Ήδη σήμερα το ποσοστό του χρέους προς ΑΕΠ είναι 153%. Θα πρέπει να αναφέρω εδώ ότι η Ιρλανδία που είχε μια τρομακτική ανάπτυξη, εκεί το ζητούμενο δηλαδή πώς θα έχουμε μεγάλη ανάπτυξη, σε 5 χρόνια μέσα από 125 που ήταν ο συντελεστής αυτός, κατέβηκε στο 68 κάπου. Άρα λοιπόν πρέπει να δούμε πώς θα μπορέσουμε να μειώσουμε αυτή τη σχέση μόνο με την ανάπτυξη, γιατί διαφορετικά, όπως είπαμε και πριν, όσο περνά ο καιρός τα υπερπλεονάσματα θα μειώνονται. Και δεν μπορεί να έχει υπερπλεονάσματα, δηλαδή με το ένα χέρι να παίρνεις τους φόρους και μετά άλλο να δίνεις κάποια ψίχολα. Έτσι δεν είναι, να δίνεις δηλαδή 500 εκατομμύρια. Αυτό ή 600. Δεν είναι σωστό αυτό. Δηλαδή θα πρέπει να δούμε την ανάπτυξη. Επίσης, ένα άλλο θέμα που θα πρέπει να γίνει είναι η χρηματοδότηση της οικονομίας. Χρηματοδοτούνται μεγάλες επιχειρήσεις, ενώ μικρομεσαίες που είναι το 98% ίσως και παραπάνω, δεν χρηματοδοτούνται και δεύτερον τα επιτόκια είναι πολύ ψηλά. Η Επιτροπή Ανταγωνισμού δεν λειτουργεί. Ήδη η κυρία Σπράου έχει πει ότι χρειαζόμαστε 250 άτομα και έχουν 150. Η Τράπεζα της Ελλάδος μαζί με την κυβέρνηση πρέπει να δούνε πώς θα μειωθούν τα επιτόκια σε λογικά επίπεδα. Άρα λοιπόν είναι η παραγωγικότητα όπου και ο ΣΕΒ έχει επισημάνει ότι είναι πολύ χαμηλή, συγκριτικά δηλαδή είναι το 40% ας πούμε της παραγωγικότητας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα πρέπει λοιπόν να αυξήσουμε την παραγωγικότητα, διότι με την υπάρχουσα παραγωγικότητα σημαίνει αύξηση ελλημάτων στο εμπορικό ισοζύγιο που ήδη πιάνει τα 34 δις τώρα και σημαίνει έλλειμμα και στο ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών. Άρα λοιπόν πιστεύω ότι είναι μονόδρομος να αναπτυχθεί σωστά η οικονομία. Εδώ τώρα πώς μπορεί να γίνει αυτό? Καταρχάς και να υπάρχουν και πλεονάσματα με τη μείωση της φοροδιαφυγής. Η φοροδιαφυγή θα πρέπει να ενταθεί, η φοροδιαφυγή θα πρέπει να μειωθεί με την ανάπτυξη, με την καλύτερη οργάνωση του ελεγκτικού μηχανισμού, με την απλοποίηση του φορολογικού συστήματος, με την εκπαίδευση των εφοριακών και βέβαια με την βελτίωση της τεχνολογίας, με τη χρήση μάλλον της τεχνολογίας. Πιστεύω δηλαδή ότι το εύρος είναι πάρα πολύ μεγάλο της φοροδιαφυγής και νομίζω ότι εάν απλοποιηθούν οι έλεγχοι, ο τρόπος διεξαγωγής των ελέγχων, αν απλοποιηθεί το φορολογικό σύστημα, το οποίο δεν μπορεί να λειτουργήσει δηλαδή όπως είναι η τεχνητή νοημοσύνη, είναι τόσο πολύπλοκο και βέβαια αυτό δημιουργεί και πρόβλημα στη δικαιοσύνη. Δηλαδή τα φορολογικά δικαστήρια μπλοκάρονται από υποθέσεις οι οποίες δεν θα πρέπει να φτάνουν στα δικαστήρια αν 2 και 2 κάναν 4. Να προσθέσουμε εδώ ότι το φορολογικό σύστημα του Βελγίου είναι 400 σελίδες, ενώ της Γερμανίας εδώ και 40 χρόνια δεν έχει μεταβληθεί. Εμείς κάθε μέρα δεν κάνουμε τίποτα άλλο από το να διαβάζουμε με τις μεταβολές που υπέρχονται. Άρα λοιπόν θα πρέπει να υπάρξει ένα απλό και σταθερό φορολογικό σύστημα με μειωμένους συντελεστές και βέβαια να αυξηθούν τα κλιμάκια των φυσικών προσώπων, στην κλίμακα των φυσικών προσώπων. Αυτό θα δώσει πραγματικά όθηση στην ανάπτυξη της οικονομίας. Δικαιότερη κατανομή βαρών αφενός. Ναι, δικαιότερη, γιατί δεν είναι δίκαιο τώρα να λες ότι πάνω από 40.000, μα τι το 40.000, δεν είναι τίποτα. Όπως είπαμε, τα 40.000, εάν πληρώσει ο άλλος φόρος 20-25% κατά μέσο όρο, δεν θα το μείνουν τίποτα. Δηλαδή, και επειδή υπάρχουν δαπάνες που δεν φαίνονται, δηλαδή ουσιαστικά είσαι ζει.
Άρα λοιπόν η γνώμη μου θα ήταν και η πρόταση μου να γίνονταν ας πούμε 10 κλιμάκια, να ήταν πιο δίκαια. Δηλαδή βλέπουμε ότι κάθε 10 χιλιάρικα ο συντελεστής αυξάνει κατά 8%. Έτσι δεν είναι, από το 22 πάει στο 20, δηλαδή μέχρι το 32, μετά πάει 44, δηλαδή είναι πολύ μικρά τα κλιμάκια και αυξάνονται πολύ με συντελεστές, οι συντελεστές δηλαδή. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι θα πρέπει να γίνουν περισσότερα κλιμάκια και πιο δίκαιοι συντελεστές. Δηλαδή το καταλαβαίνω, αν κάποιος έχει 100.000 εισόδημα ή 200 και εκεί θα πρέπει να παίξει, δηλαδή παράδειγμα η Σουηδία έχει περισσότερο φορολογικά κλιμάκια. Δηλαδή τα χαμηλά δεν φορολογούνται τόσο πολύ, ενώ είναι πολύ μαζί, δηλαδή από το 22 μέχρι το 44 είναι 20 χιλιάρικα. Δηλαδή είναι πάρα πολύ μικρό το εύρος. Είναι άδικο αυτό το πράγμα. Άρα λοιπόν πιστεύω ότι θα πρέπει να αυξηθούν τα κλιμάκια αυτά, να μειωθούν οι φορολογικοί συντελεστές για να δώσει όθηση. Τώρα δεν συμφέρει δηλαδή και αυτοί που θέλουν να έρθουν έξω από το εξωτερικό, δεν το συμφέρει να το πω απλά. Δηλαδή θα πάρουν ορισμένα χρήματα τα οποία ουσιαστικά θα το δώσουν σε φόρος. Λοιπόν, νομίζω ότι τα μέτρα αυτά θα πρέπει να είναι πιο στοχευμένα, βέβαια να δοθούν κάποια επιδόματα, αλλά θα πρέπει τα επιδόματα να είναι δίκαια. Δηλαδή σε αυτό που πραγματικά τα έχει ανάγκη, δηλαδή σε ένα μισθωτό, εκεί μάλιστα. Αλλά τώρα σε ένα ελεύθερο επαγγελματία, λόγω εισοδήματος, με εισοδηματικά κριτήρια, που ξέρουμε ότι το 71% δεν πληρώνει φόρος ή πληρώνει ελάχιστος φόρος, νομίζω ότι αυτό το πράγμα πιο πολύ κάνει ζημιά στο κράτος, γίνεται και μια συνήθεια αυτό. Και βέβαια νομίζω ότι τα μέτρα θα πρέπει να λαμβάνονται εξαρτήτως της Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης. Δηλαδή το να ανακοινώνονται με πανηγυρικό τρόπο, έτσι, για ψηφοδερικούς λόγους, νομίζω ότι αυτό δεν τιμά μια κυβέρνηση που βλέπω, ας πούμε, ότι έχει σοβαρούς στόχους. Δηλαδή μπορεί να κάνει καλύτερα πράγματα. Και νομίζω ότι με αυτόν τον τρόπο θα κερδίσει και περισσότερο τους πολίτες. Δηλαδή ο πολίτης καταλαβαίνει. Αν δει ότι υπάρχουν μέτρα που πραγματικά βοηθούν την ανταγωνιστικότητα της οικονομίας, η οποία θα συμβάλλει στην ανάπτυξη, αν βλέπουν μια κυβέρνηση ότι πραγματικά συμβάλλει στην καλυτέρευση της ζωής των πολιτών, πιστεύω λοιπόν ότι αυτό θα ωφελήσει την κυβέρνηση και εκλογικά, να το πω απλά. Δηλαδή, τους δώσει περισσότεροι άνθρωποι θα κλείνουν, ενώ τώρα κάποιοι προβληματίζονται. Διότι βλέπουν ότι πραγματικά δεν γίνονται αυτά τα οποία πρέπει να γίνουν. Νομίζω ότι η κυβέρνηση μπορεί να το κερδίσει το παιχνίδι αν εφαρμόζει τους νόμους, εάν κοιτάξει να μεταρρυθμίσει το φορολογικό σύστημα, να μειώσει συντελεστές και πραγματικά να δώσει από την ανάπτυξη. Η ανάπτυξη είναι αυτή που θα ωφελεί στον πολίτη και όχι τα επιδόματα. Τα επιδόματα ούτε συμβάλλουν στην ανάπτυξη ούτε ωφελούν τον πολίτη. Αυτά είναι προσωρινά. Πρέπει να δούμε μέτρα μόνιμα και σταθερής ανάπτυξης. Η Ελλάδα έχει τρομακτικές δυνατότητες που μπορεί πραγματικά, είναι μια χώρα προνομιούχος, πρέπει να αναπτύξει τις δυνατότητες της και για να μπορέσει πραγματικά να διακριθεί στο διεθνή χώρο. Γιατί βλέπουμε ότι υπάρχει παγκοσμιοποίηση της οικονομίας. Δεν μπορεί δηλαδή συνεχώς να διευρύνεται το εμπορικό έλλειμμα. Είναι τρομερό. Διότι η μειωμένη παραγωγικότητα, δηλαδή πρέπει να τρέξουμε πάρα πολύ. Όταν είσαι στο 40% της παραγωγικότητας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θα πρέπει να τρέξει πάρα πολύ για να γίνεις ανταγωνιστικός. Διότι αν παραμείνουμε έτσι ή έχουμε μια μικρή ανάπτυξη το 1 ή 1,5%, αυτό θα διευρύνεται. Και αυτό είναι εις βάρος των πολιτών. Δηλαδή αυτό σημαίνει περισσότερος φόρος, σημαίνει, αν θέλεις, δυσανάλογα μέτρα ανάλογα με τα εισοδήματα των φορολογουμένων κτλ. Νομίζω λοιπόν ότι πρέπει το μείγμα διάθεση των πλεονασμάτων αλλά και φορολόγηση θα πρέπει να αλλάξει.